Όσο περισσότερα όπλα και χρήματα πηγαίνουν στο καθεστώς Ζελένσκι, τόσο η επίτευξη της ειρήνης γίνεται όλο και περισσότερο μακρινή και περισσότεροι άνθρωποι θα συνεχίσουν να πεθαίνουν. Τα μέσα ενημέρωσης μας δεν μιλούν για αυτό, αλλά η εξουσία του Βολοντίμιρ Ζελένσκι ως Προέδρου έχει λήξει. Στην πραγματικότητα, δεν είναι πλέον νόμιμος Πρόεδρος, γιατί έπρεπε να γίνουν εκλογές στην Ουκρανία στα τέλη Μαρτίου. Ο Ζελένσκι ακύρωσε τις εκλογές, δεν υπήρξαν διαμαρτυρίες, όλα ήταν εντάξει και συνεχίζει να είναι Πρόεδρος. Κανείς δεν ξέρει πόσο καιρό θα είναι Πρόεδρος. Μπορεί να καταδεχτεί να προκηρύξει εκλογές ή ίσως αποφασίσει να μην τις προκηρύξει καθόλου. Και θα τον ονομάζουμε πάλι ηγέτη του ελεύθερου κόσμου, που παλεύει δήθεν για την ελευθερία μας και ούτω καθεξής. Δεν ξέρω για ποια ελευθερία αγωνίζονται ο Ζελένσκι και η κλίκα του στο Κίεβο, αλλά σε κάθε περίπτωση ξέρω ότι εκεί αρπάζουν κόσμο στους δρόμους. Μιλάω για νέους ανθρώπους που τους στέλνουν κατευθείαν στο μέτωπο να πολεμήσουν τους Ρώσους και να πεθάνουν. Γνωρίζω επίσης ότι τα ουκρανικά προξενία στο εξωτερικό σταματούν να παρέχουν υπηρεσίες για Ουκρανούς που ζουν στο εξωτερικό, ιδιαίτερα νεότερους. Λένε, αν θέλετε κάτι, επιστρέψτε στην Ουκρανία, θα τακτοποιήσουμε τα πάντα εκεί. Μιλάμε για μια κυβέρνηση που έχει το θράσος να λέει ότι παλεύει για την ελευθερία μας. Αν και στην πραγματικότητα, φυσικά, παλεύουν μόνο για την επιβίωσή τους.